Οι μαθητές του Δευτέρου Δημοτικού Σχολείου Παραλίας βρέθηκαν σήμερα στο Super B. Ενημερώθηκαν για όλη τη διαδικασία παραγωγής των ρεπορτάζ, των δελτίων ειδήσεων αλλά και εκπομπών, ενώ πληροφορήθηκαν και για τη δουλειά που γίνεται πίσω από τις κάμερες. Πάμε. Καλή σας ημέρα κυρίες και κύριοι. Ξεκινάει η πρωινή σας ενημέρωση από το Super B, το μεγάλο περιφερειακό κανάλι. Με τον Δημήτρη Τσορδία. Μόλις παρακολουθήσατε ένα πολύ καλό πρώτο δοκιμαστικό ενός νέου αλλά πολλά υποσχόμενου δημοσιογράφου. Κάνουμε μια εργασία στην ευέλικτη ζώνη. Μία έψιλο στη ζωή μας, αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Ο παρουσιαστής, έτσι όπως κάθεται εδώ, ο τεχνικός τοποθετεί την ψήρα, το οποίο είναι το ειδικό μικρόφωνο, από το οποίο ακούγεται. Είμαστε από το δεύτερο δημοτικό Παραλίας. Ασχολούμαστε τώρα με τα ΜΜΕ. Μας αρέσει αυτό το πρόγραμμα και πιστεύω ότι θα το συνεχίσουμε για πολύ. Στο πλαίσιο της ευέλικτης ζώνης, οι μαθητές του Δευτέρου Δημοτικού Σχολείου Παραλίας επεξεργάζονται ένα πρόγραμμα που έχει σχέση με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Θα σ' άρεσε να γίνεις παρουσιάστρια? Ναι. Σε κάποια εκπομπή, σε κάποιο δελτίο ειδήσεων? Σε κάποια εκπομπή. Σε αυτή βλέπουμε τον εαυτό μας, όπως ακριβώς δηλαδή γράφεται από την κάμερα. Βλέπουμε τον εαυτό μας, ετοιμαζόμαστε για το δελτίο ειδήσεων και δίπλα ακριβώς είναι ο αέρας. Δηλαδή τι βγαίνει ακριβώς στον αέρα. Τα παιδιά έχουν την ευκαιρία να μάθουν, να γνωρίσουν τα ΜΜΕ, τα προβλήματα που υπάρχουν, τι ωφέλη υπάρχουν για αυτά, για τους γονείς τους. Παράλληλα καταγράφουν ποιες εκπομπές βλέπουν στην τηλεόραση, αν ακούνε ραδιόφωνο, εφημερίδες που διαβάζουν. Λες και εφημερίδα? Ναι. Πόσα φύλλα? Πόσα φύλλα? 7, αλλά είναι ολοκληρωμένο. Σε βλέπουμε με τη φωτογραφική μηχανή. Εσύ κάνεις φωτορεπορτάζ? Ναι. Δηλαδή? Κάθομαι και βγάζω για το σχολείο μερικά πράγματα. Και για την εφημερίδα? Ναι. Για το ραδιοτηλεοπτικό σταθμό, μήπως θα ακολουθήσω σαν επάγγελμα. Οι μικροί μαθητές ξεναγήθηκαν στους χώρους του Super B και δήλωσαν εντυπωσιασμένοι από τις εγκαταστάσεις. Είδαν από κοντά πως παράγεται ένα δελτίο ειδήσεων, τις εκπομπές του σταθμού και φυσικά είχαν την ευκαιρία να δουν από κοντά αρκετούς από τους πρωταγωνιστές, όπως τη Μαρία Βαρδαλαχάκη, από την οποία βέβαια ζήτησαν και τα σχετικά αυτόγραφα. Να δούμε τώρα τι ώρα είναι, καθώς και ένα ενδιαφέρον μήνυμα και θα είμαστε και πάλι μαζί σε λίγα δευτερόλεπτα.